Τι κάνετε φίλοι μου, καλώς ήρθατε στα Μυστήρια της Γεάς. Είμαι η Κάθη και χαίρομαι που είστε εδώ. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα του Αυγούστου του 24. Είμαστε στην εποχή του Λέοντα και χρόνια πολλά στους Λέοντες που γιορτάζετε, που έχετε τα γενέθλιά σας. Χρόνια πολλά. Εγώ προσωπικά έχω αρκετά λιονταράκια, φίλες, συγγενείς. Είναι για μένα που είμαι Παρθένος, δεν ξέρω, τους Λέοντες θα πάω περίφημα. Μεγάλη καρδιά. Λοιπόν, χρόνια σας πολλά. Εάν γιορτάζετε τα γενέθλιά σας τις επόμενες ημέρες, σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ο ήλιος θα επιστρέψει πίσω στη θέση που ήταν όταν γεννηθήκατε. Αν είστε τις επόμενες ημέρες και έχετε τα γενέθλιά σας, ένα μεγάλο χρόνια πολλά σε ένα πολύ αγαπημένο λιονταράκι, πολύ φίλη μου, που έχει τα γενέθλια της 5 Αυγούστου. Θα με ακούει τώρα, ξέρεις, σ' αγαπάω πάρα πολύ και σας εύχομαι σε όλους ό,τι καλύτερο για τη χρονιά αυτή και μέχρι τα επόμενα σας γενέθλια. Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο αστρολογικά, έτσι θα πούμε τα πάνω, διότι ερχόμαστε σε μια νέα σελήνη στον Λέοντα. Αλλά πριν μιλήσουμε γι' αυτό, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τα σχόλιά σας. Το τελευταίο που ανεβάσαμε πάνω στην αστρολογία, σας έδειχνα και το χάρτη σαν μάθημα αστρολογίας. Αρκετά άτομα το είδανε και έτσι που και που θα κάνουμε έτσι μία ένδειξη να βλέπουμε τον ουρανό και τι γίνεται. Ξέρω πολλοί από εσάς έχετε την ανάγκη να καταλάβετε τι γίνεται στον ουρανό, διότι ξέρετε ότι μας επηρεάζει ο ουρανός και η θέση των πλανητών μας επηρεάζει στη ζωή μας εδώ κάτω στη γη. Καλό μήνα, καλό Αύγουστο, αν και ο Αύγουστος δεν θα είναι εύκολος μήνας. Ήθελα επίσης να πω χρόνια πολλά και στις Παρασκευούλες που γιορτάζαν πριν λίγες μέρες, Παρασκευάδες, Παρασκευούλες και δεν ξέρω ποιος άλλος. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο, χρόνια πολλά. Έχω και αρκετά λιοντάρια στην οικογένεια που έχουν και γενέθλια. Λοιπόν, η εποχή του Λέοντος είναι πολύ καλή, λογικά. Μιλάμε για φωτιά, μιλάμε για πάθος, μιλάμε για χαρές, για ρίσκα που θα πάρουμε, θέλουμε να διασκεδάσουμε, να παίξουμε, να χαρούμε, να βγούμε, να γλεντήσουμε. Όλες αυτές είναι ενέργειες της εποχής του Λέοντος. Όμως φέτος είναι διαφορετική η εποχή. Έχουμε στον Αύγουστο και γύρω εκεί από την 15 Αύγουστο, από εκεί και μετά και λίγο πιο πριν, έχουμε δύσκολες όψεις φίλοι μου, αρκετά δύσκολες. Έχουμε πολύ τυχερές ημέρες, αρχές του μήνα, πρώτη του μήνα, σήμερα, αύριο η Αφροδίτη από τον Λέοντα θα είναι σε δύσκολη όψη με τον ουρανό από τον Ταύρο και θα επηρεάσει πάρα πολύ τα σταθερά ζώδια, δηλαδή Λέων, Υδροχόος, Ταύρος και Σκορπιός. Εάν είστε γεννημένοι και έχετε πλανήτες εκεί κοντά στις τελευταίες μοίρες, δηλαδή στις 10 τελευταίες μέρες, θα περιμένετε κάποιες εξελίξεις αναπάντηχες, σοκαριστικές, μπορεί να είναι και καλές εκπλήξεις, σας το εύχομαι. Έχουμε και τον Ερμή Ανάδρομο από τις 4 του μήνα, δηλαδή μόλις εκεί γύρω από τη Νέα Σελήνη, που είναι θετική Νέα Σελήνη. Βέβαια ο ήλιος στο Λέοντα είναι και απέναντι από τον Πλούτονα στον Υδροχόο, είναι λίγο, οι μοίρες έχουν μία απόσταση, αλλά θα υπάρξουν και δράματα. Τώρα εξαρτάται από του καθένα τον προσωπικό χάρτη, έτσι, πώς επηρεάζεστε όλοι σας.
Ο κάθε ένας από εμάς είμαστε άλλοι ανθρώποι, άλλη τύχη, άλλο χάρτη, άλλα γενέθλια, και έτσι για το κάθε ένα από εμάς προσωπικά θα είναι διαφορετικός ο Αύγουστος. Όπως είπα, για τα σταθερά όμως, γεννημένοι τις τελευταίες 10 μέρες, θα είναι λίγο στριμωγμένος ο μήνας, λίγο δύσκολος, αλλά ξέρετε, μέσα από δύσκολες όψεις έρχονται και οι αλλαγές. Όταν μιλάμε για σταθερά ζώδια, οι αλλαγές δεν είναι εύκολες για αυτούς, και έτσι πρέπει να είμαστε λίγο πιο ελαστικοί και να μην είμαστε κολλημένοι σε ένα αποτέλεσμα και όχι, δεν αλλάζω γνώμη και δεν κοιτάω τα πράγματα από άλλη όψη. Πρέπει πάντα να έχουμε μία πιο ευρύ όψη στα πράγματα και να μην κολλάμε, γιατί όταν ρέει η ενέργεια σημαίνει αλλαγή. Επίσης θα πω και τα μεταβλητά ζώδια. Οι Παρθένος, οι Ιχθύες, οι Δίδυμοι και οι Τοξότες που έχουν τον Κρόνο και τον Ποσειδώνα, θα περάσουμε, γιατί και εγώ είμαι υδροχός, θα περάσουμε δυσκολίες, διότι έχουμε δύσκολες όψεις. Δεν θα έχουμε, ας πούμε, και την Αφροδίτη που θα περάσει στην Παρθένο, και η Αφροδίτη στην Παρθένο είναι λίγο τσιγκούνα, προσέχει και τα λεφτά, δηλαδή εγώ βλέπω την Παρθένο σαν τα μερμήγκια που δουλεύουν για το αύριο σαν ομάδα, για να έρθει το καλό αποτέλεσμα, δηλαδή να είμαστε συγκεντρωμένοι, να πατάνε τα πόδια μας στη γη και όχι στον αέρα, το κεφάλι μας, στο μυαλό μας, διότι η Αφροδίτη θα έρθει έτσι σε αντίθεση με τον Κρόνο και θα είναι και σε δύσκολη όψη και με τον Άρη και με τον Ουρανό από τον Ταύρο, δηλαδή θα κάνει ένα ταύ τετράγωνο. Πώς να το πω, ας πούμε η Αφροδίτη είναι εκεί, εδώ είναι ο Κρόνος και εδώ αυτός ο σχηματισμός, η αντίθεση και τα τετράγωνα προς τον Άρη και τον Ουρανό είναι πολύ δύσκολη όψη, και εφόσον είναι και ο Άρης και ο Δίας εδώ, ο Άρης και ο Δίας, ο Ουρανός είναι λίγο πιο κάτω στον Ταύρο. Εδώ έχουμε, ας πούμε, αυτό το ταύ τετράγωνο, δηλαδή η Αφροδίτη με τον Άρη που είναι οι εραστές του ζωδιακού, είναι σε δύσκολη όψη, σε όψη Άρη. Και τι είναι ο Άρης? Είναι το θάρρος, το θράσος, είναι η ενέργεια, είναι ο θυμός, είναι το γκάζι, πατάμε γκάζι. Ο Άρης στους διδύμους πρέπει να πάρει αποφάσεις, η αρσενική αρχή. Όποιος κουβαλάει την αρσενική αρχή, συνήθως μιλάμε τώρα πιο πολύ από εσάς που μας βλέπετε εδώ πέρα, είστε γυναίκες. Πιο πολύ κουβαλάτε τη θηλυκή αρχή, αν και πολλές γυναίκες είναι και πιο πολύ περιέχουν στο οροσκόπιό τους πολύ αρσενικές ενέργειες, όπως ας πούμε τα ζώδια της φωτιάς και τα ζώδια του αέρα, δηλαδή της φωτιάς Λέοντας, Τοξότης και Κρυός. Μπορεί να είστε, δηλαδή να είστε αυτά τα ζώδια, να έχετε τον ήλιο σας, να έχετε τον οροσκόπο σας ή ακόμη και τη σελήνη σας ή και πολλούς πλανήτες σε αυτά τα ζώδια. Σας δίνει έτσι μια υπερβολή στην αρσενική ενέργεια. Ακόμη και τα ζώδια του αέρα, δηλαδή του υδροχόου, του ζυγού και του διδύμου, είναι πιο πολύ γέρνουν προς την αρσενική ενέργεια. Τι σημαίνει αρσενική ενέργεια? Δράση. Είναι δράση, βγαίνει προς τα έξω η ενέργεια, δεν είναι πιο εσωτερική, πιο απαλή, πιο συναισθηματική όπως είναι η θηλυκή ενέργεια. Και τα ζώδια της γης, αν και εσείς που είστε άντρες, αν είστε ζώδιο της γης, η οροσκόπο ή η σελήνη ή πολλούς πλανήτες σε γη, έχετε αρκετή ενέργεια θηλυκής ενέργειας. Τι είναι? Η συμπόνια είναι η θηλυκή ενέργεια, έχει τη μητρότητα μέσα. Λοιπόν, έχουμε, όπως έλεγα,
ότι οι εραστές είναι σε δύσκολη όψη, αλλά και ο Δίας με τον Άρη που είναι στους διδύμους, που για τους διδύμους που έχουν τον Δία, που είναι της επέκτασης, της τύχης, της καλοπέρασης, της προστασίας, της αλήθειας, της διδασκαλίας, όλα αυτά, και της δικαιοσύνης είναι ο Δίας και μεγαλώνει ό,τι αγγίζει. Εφόσον ο Δίας είναι με τον Άρη, δίνει μία όθηση πιο μεγάλη στον Άρη. Έτσι είναι σαν να θέλει ο Άρης ή η αρσενική αρχή, τέλος πάντων, να πάει σε πόλεμο, να πολεμήσει, να κάνει αυτό το ταξίδι. Το ταξίδι μπορεί να είναι και κυριολεκτικό τώρα λόγω του καλοκαιριού, αλλά μπορεί να είναι και μεταφορικό. Οι δίδυμοι είναι τα ταξίδια. Ακόμη και ο Δίας είναι τα πιο μακρινά ταξίδια. Ο δίδυμος είναι τα κοντινά ταξίδια. Έχουμε όμως τετράγωνο εδώ με τον Κρόνο. Τι είναι ο Κρόνος? Είναι η κλειστή πόρτα. Δεν είναι ο χρόνος ο σωστός. Είναι ότι πρέπει να δουλέψεις πιο σκληρά. Είναι ότι το κάρμα σε κρατάει πίσω ή κρατάει την αρσενική αρχή, ας πούμε. Και έρχονται σε μία όψη δύσκολη οι εραστές, αλλά ακόμη και η Αφροδίτη απέναντι από τον Κρόνο, φίλοι μου, είναι κρύα αγάπη, συναισθηματικά μπλοκαρίσματα. Κοιτάξτε όμως ότι επίσης έχουμε και ανάδρομο Ερμή, και όταν έχουμε τον Ερμή ανάδρομο έχουμε επιστροφές. Γι' αυτό σήμερα θα δούμε πού επιστρέφουμε, ποιος επιστρέφει. Πολλοί από εσάς μπορεί να περιμένετε επιστροφή από παλιές αγάπες, παλιές καταστάσεις, για να τις ξαναδούμε, να τις ξανασυζητήσουμε. Να ξέρετε, ο Ερμής θα αναδρομήσει στην Παρθένο, στις πρώτες μοίρες Παρθένου και στις τελευταίες του Λέοντος. Άρα θα επηρεάσει η αναδρομή όλο τον Αύγουστο κοντά του Ερμή στην Παρθένο, που είναι στη θέση έξαρσης, στο σπίτι του στην Παρθένο. Άρα μπορούμε να δούμε έτσι τη λεπτομέρεια, με την ευκαιρία ότι, ας πούμε, ο χρόνος μας πάει πίσω, ο Ερμής υποτίθεται ανάδρομος, πάει προς τα πίσω από την όψη μας, από τη γη. Αλλά θα περάσει, ας πούμε, και θα αναδρομήσει και στις τελευταίες 10 μέρες, 10 μοίρες του Λέοντος. Άρα θα επηρεάσει τα σταθερά γεννημένα τις τελευταίες 10 ημέρες. Τελευταία είχαμε πολύ δύσκολες όψεις, λόγω ότι ο Άρης ήρθε, συνάντησε τον ουρανό, είχαμε σπασίματα, είχαμε τρακαρίσματα, είχαμε θέματα με τα αυτοκίνητά μας, γιατί ο δίδυμος είναι και πώς μπορούμε να πάμε από το Α στο Β, είναι ό,τι μας δίνει τη μετακίνηση, όχι μόνο μετακίνηση, την επικοινωνία, πώς σκεφτόμαστε τα πράγματα, πώς τα συζητάμε, τι αντίληψη έχουμε, ας πούμε. Ο Δίας στους διδύμους μας λέει να δούμε τη μεγαλύτερη εικόνα, ή ίσως βλέπαμε μόνο τη μεγαλύτερη εικόνα, και τώρα ευκαιρία με τον Ερμή ανάδρομο στην Παρθένο, ίσως να δούμε τις λεπτομέρειες, πράγματα που μας ξεφύγανε, ας πούμε. Ήδη λειτουργεί, ενώ ο Ερμής θα αναδρομήσει στις 4 εκεί γύρω στη Νέα Σελήνη, 4-5 του μήνα, άρα από αρχές Αυγούστου και ως τέλος Αυγούστου, που θα βγει από την αναδρομή του, 28 Αυγούστου νομίζω τελειώνει την αναδρομή του, αλλά θα έχει ακόμη λίγα θέματα μέχρι που θα περάσουμε και στο Σεπτέμβρη. Θα είμαστε καλά μέσα στην εποχή της Παρθένου, που θα βρούμε τις λύσεις της αναδρομής του Ερμή που θα γίνει όλο τον Αύγουστο. Δύσκολες ενέργειες, φίλοι μου, γύρω από την 15 Αύγουστο. Πολύ δύσκολες, πολύ πολεμικές. Ήθελα να πω επίσης και τα μεταβλητά, όπως έλεγα, η Παρθένος απέναντι οι Ιχθύες, οι Τοξότες και οι Δίδυμοι, που είστε γεννημένοι εκεί στο δεύτερο δεκαήμερο, εσάς σας πιάνει πάρα πολύ, ας πούμε, αυτό
το ταφ τετράγωνο, ας πούμε, που θα γίνει, που είναι πολύ δύσκολο. 2 ταφ τετράγωνα θα έχουμε συγχρόνως. Θα είναι, πώς το λέμε, ένα ηφαίστειο που είναι έτοιμο να εκραγεί. Και αυτό δεν είναι μόνο στην προσωπική μας ζωή, θα είναι επίσης και σε παγκόσμια κλίμακα. Θα δούμε πράγματα και θαύματα που γίνονται στον κόσμο, που θα γίνουνε. Φωτιές πολλές, τι να πούμε τώρα, θέματα πολέμου, πολεμικές ενέργειες. Λοιπόν, θέλω να δούμε τι θα μας φέρει ο ανάδρομος ο Ερμής. Θα έχουμε επιστροφή, δηλαδή η επιστροφή μπορεί να μην είναι μόνο σε ερωτικό σε όλους μας, έτσι, αλλά εμείς που περιμένουμε ή θέλουμε κάποια επιστροφή, άλλοι από εσάς μπορεί να μην θέλετε πρώην να γυρίσουν και να χρειαστεί να γυρίσουν για να κλείσετε καλά την πόρτα. Λοιπόν, να ρωτήσουμε, θα υπάρξουν οι επανασυνδέσεις? Και οι επανασυνδέσεις μπορεί να μην είναι μόνο ρομαντικές, να είναι φιλικές, να είναι οικογενειακές, συνεργασιακές, οτιδήποτε, ακόμη και παλιές καταστάσεις. Να ξέρετε ότι είμαστε ήδη στις ενέργειες των εκλήψεων, διότι θα έχουμε μία πανσέλινο στις 18 Σεπτεμβρίου, μία ολοκλήρωση της σελήνης, μία πανσέλινο που θα είναι και έκλειψη στους Ιχθύες την 25η μοίρα, άρα θα επηρεάσει το τελευταίο δεκαήμερο των μεταβλητών, ακόμη και τώρα είναι ενεργό. Άρα τα μεταβλητά ζώδια, Ιχθύες, Παρθένοι, Δίδυμοι και Τοξότες, δεύτερο και τρίτο θα έλεγα δεκαήμερο επηρεάζονται ήδη. Λοιπόν, για να δούμε τι θα φέρει ο ανάδρομος Ερμής, επίσης και με τη νέα σελήνη, μιλάμε από τώρα, διότι κλείνει η νέα σελήνη που είχαμε στον Καρκίνο τον προηγούμενο μήνα, που επηρέασε βέβαια με νέα ξεκινήματα στα παρορμητικά ζώδια, εκεί στο δεύτερο δεκαήμερο, δηλαδή Καρκίνους, εγώκερους, ζυγούς και κρυούς, αν έχετε εκεί πλανήτες, οροσκόπο, τον ήλιο σας επίσης. Και είχαμε τους τελευταίους 2 μήνες, είχαμε 2 πανσέλινους στον εγώκερο. Άρα πολύ έπαιξε και ήταν πάρα πολύ δύσκολες οι ενέργειες και οι 2 οι πανσέλινοι στον εγώκερο τους τελευταίους 2 μήνες, στην πρώτη μοίρα του εγώκερου και μετά στην 21η μοίρα του εγώκερου, που εκεί θα επιστρέψει ο Πλούτονας αρχές Σεπτεμβρίου, μέσα στο Σεπτέμβρη. Εάν είστε παρορμητικό, έχετε παρορμητικές ενέργειες, δηλαδή πλανήτες, ειδικά στις τελευταίες 2 μοίρες, ο Πλούτονας ακόμη φέρνει μεγάλες μεταμορφώσεις, μεγάλες αλλαγές, ριζικές αλλαγές στη ζωή σας. Δεν τελείωσε μαζί σας ακόμη, μέχρι που θα περάσει ο Πλούτον. Τώρα είναι στον υδροχόο, αλλά αναδρομή και είναι στην πρώτη μοίρα του υδροχόου, άρα τώρα, εδώ τόσο καιρό, επηρεάζει τον υδροχόο και απέναντι εννοείται τους λέοντες, τους ταύρους και τους σκορπιούς, που είναι γεννημένοι τις πρώτες μοίρες. Λοιπόν, νομίζω αρκετά για την αστρολογία. Νομίζω ότι εάν δεν καταλάβουμε τι γίνεται πάνω, δεν καταλαβαίνουμε και τι γίνεται γύρω μας. Λοιπόν, ακούστε το ένστικτό σας. Έχουμε τη Μεγάλη Αίρια. Εδώ μιλάμε για ενέργεια Ιχθύων και Παρθένων, των μεταβλητών, μπορούμε να πούμε. Τι γίνεται τώρα? Η κάμερά μου εξαφανίστηκε. Μισό λεπτό. Δεν ξέρω εάν γράφει. Λοιπόν, φίλοι μου, μπορεί να συμβεί ξανά αυτό. Ήδη άρχισε τα κολπάκια του Ερμής. Ο Ερμής κυβερνάει το ίντερνετ, κυβερνάει τα ηλεκτρονικά,
κυβερνάει τα ηλεκτρικά, την επικοινωνία και μας έκλεψε την εικόνα ο Ερμής και είδα το βίντεο, βλέπατε μόνο τα βουνά, άρα έκλεισε η κάμερα και ακούγατε μόνο τη φωνή μου. Εύχομαι να μην ξανασυμβεί, αλλά τέλος πάντων ίσως κουράστηκε και ο Ερμής με τα πολλά τα μέτωπα της αστρολογίας για αυτά που μιλάμε, ζαλίστηκε. Λοιπόν, εύχομαι εσείς να μην ζαλίζεστε και να σας αρέσει η ανάλυση. Λοιπόν, η Μεγάλη Αίρια είναι το δυνατό ένστικτο, εννοείται. Μιλάμε για πνευματικό δέσιμο. Ακούστε το ένστικτο, εδώ έχουμε τη Νέα Σελήνη, συνήθως στα πόδια της. Και συνήθως η Μεγάλη Αίρια κρατάει και το κλειδί. Το κλειδί μπορεί να σημαίνει ίαση, διότι και οι ιχθύες είναι και αρρώστια, αλλά είναι και ίαση. Ο 12ος οίκος των ιχθύων κυβερνάει τα νοσοκομεία, την απομόνωση, εδώ για να φτάσει στην αφύπνιση και να συνδεθεί με το γίγνεσθε, με το Θεό, με τους αγγέλους, είναι μόνη της. Και κοιτάξτε, το κλειδί το κρατάει. Κοιτάξτε στην εικόνα εδώ. Βλέπετε το κλειδί εδώ πέρα. Και κρατάει το κλειδί σε όλα τα μυστήρια. Όμως μέσω του σκοταδιού μπορούμε, δηλαδή αυτό για μένα μου λέει ότι μέσα από την απομόνωση εκεί θα βρούμε τις αλήθειες. Οι αλήθειες κρύβονται και μέσα μας και έξω μας. Μπορεί ίσως να μας στείλει σημάδια το γίγνεσθε. Εντάξει, το κλειδί σημαίνει ξεκλείδωμα. Το κλειδί επίσης για μένα μιλάει για το χείρονα, ο αστεροειδής της ίασης και της ανοιχτής πληγής, της οποίας κρατάμε από προηγούμενες ενσαρκώσεις ή από τα παιδικά μας χρόνια, είτε για μας είτε για τους άλλους στη ζωή μας. Λοιπόν, εδώ μιλάμε για τρίτα πρόσωπα, εάν μιλάμε για ερωτικό, υπάρχουν μυστήρια πολλά που κάποιος ίσως δεν επικοινωνεί μαζί μας, ίσως να μην έχετε και επικοινωνία πραγματική με το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, όμως πνευματικό δέσιμο υπάρχει και ό,τι σημάδια σας στέλνει το γίγνεσθε, μην λέτε ότι είναι τυχαία, είναι σημάδια. Μόλις πριν μιλούσαμε για Πανσέλινο στους ιχθύες, την βλέπουμε εδώ την Πανσέλινο, αν και συνήθως στα πόδια της η Μεγάλη Αίρια κρατάει τη Νέα Σελήνη, που από μια Νέα Σελήνη στην Πανσέλινο μπορεί να είναι ένας μήνας, παράθερο ενός μηνός ή 6 μηνών. Εφόσον θα έχουμε Πανσέλινο στους ιχθύες, μας πάει πίσω στην εποχή των ιχθύων όπου είχαμε τη Νέα Σελήνη στους ιχθύες. Πότε έγινε αυτό? Για να δούμε λίγο. Στις 10 Μαρτίου, στις 20 μοίρες των ιχθύων. Άρα θα κλείσει όμως 18 Σεπτεμβρίου. Αυτό το εξάμηνο, αυτός ο μεγάλος κύκλος. Ακούτε το ένστικτό σας, μπορεί να είστε και το τρίτο πρόσωπο, εκτός εάν είστε εσείς ελεύθεροι και, εάν είστε εσείς σε σχέση σταθερή και έχετε εξάψει κάποια σχέση με τρίτα πρόσωπα, με άλλα πρόσωπα. Λοιπόν, η Νέα Σελήνη θα πραγματοποιηθεί στη 12η μοίρα του Λέοντος, η οποία επίσης μας πάει πίσω στον Οκτώβρη πέρυσι, φίλοι μου, διότι στη 12η μοίρα εκεί είναι που σταμάτησε η Αφροδίτη για να αναδρομήσει, και η Αφροδίτη είναι η θεά του έρωτα, της ηρεμίας, της δικαιοσύνης, της αγάπης, της συμπόνιας, αλλά επίσης και του χρήματος, της αυθονίας. Άρα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η Νέα Σελήνη τώρα,
στον Λέοντα στη 12η μοίρα, άρα θα επηρεάσει τα σταθερά γεννημένα εκεί τέλος πρώτου δεκανού με δεύτερου αρχές. Έχετε εκεί καθόλου πλανήτες δικούς σας στο χάρτη σας? Εγώ προσωπικά έχω τον Άρη μου εκεί, άρα νέα σελήνη είναι νέο ξεκίνημα. Πατάω γκάζι, είναι ο Άρης. Ο Άρης πάντα είναι τα θέλω μας, αυτά που θέλουμε να δημιουργήσουμε, πού θα βάλουμε την ενέργειά μας, πώς, με τι θάρρος προχωράμε μπροστά, με τι αυτοπεποίθηση επίσης. Για να δούμε. Λοιπόν, τι θα φέρει ο Ερμής, ο ανάδρομος? Θα φέρει παλιές αγάπες, παλιούς έρωτες? Θα φέρει επανασυνδέσεις καθόλου? Ή θα φέρει κλεισίματα παλαιών καταστάσεων και νέα αγάπη? Για να δούμε τι θα βγει. Για να δούμε. Ρωτάμε το γίγνεσθε. Αυτή η τράπουλα είναι η αγαπημένη μου. Λέγεται The Witch's Tarot, της μάγισσας. Για να δούμε τι γίνεται. Πάμε. 10 πεντάκτηνα έχουμε στο τώρα. Ποιο είναι το εμπόδιο? Ο Ερμήτης. Ενέργεια της Παρθένου. Ξέρουμε ότι η Παρθένος με τους Ιχθύες είναι αντίθετα, είναι στον ίδιο άξονα. Άρα κάποιος ψάχνει τώρα, ψάχνεται εσωτερικά, ίσως και στην εποχή της Παρθένου, βλέπει το εσωτερικό φως, αλλά δυσκολεύεται να το δει λόγω κάποιων καταστάσεων, δεν ξέρω, της αυθονίας των χρημάτων, της οικογένειας. Έχουμε 10 πεντάκτηνα που πολλές φορές το δεκάρι γίνεται άσος. Το 9 πεντάκτηνο είναι τέλος εποχής, κύκλου. Εδώ έχουμε αρχή, τέλος και αρχή νέου κύκλου. Για να δούμε. Αυτά γίνονται στο τώρα. Από πού προερχόμαστε? Από παλιά. Στο παρελθόν έχουμε τον διάβολο, τον έξω από εδώ, ενέργεια του εγώ καιρού. Δεν είναι τυχαίο το ότι είχαμε 2 πανσέλινους στον εγώ καιρό. Άρα μιλάει για τους τελευταίους 2-3 μήνες περίπου. Ο διάβολος, ο διαβολάκος, είναι κολλήματα, είναι κάρμα, είναι εξωζυγικές σχέσεις, είναι κάρμα, είναι ο χρόνος, είναι ο χρόνος. Πολλές φορές, επειδή μιλάμε για ενέργεια εγώ καιρού, ο εγώ καιρός κυβερνάει το 10ο φυσικό οίκο στο οροσκόπιο, που πάει να πει καριέρα και λεφτά και χρήματα, εξουσία, όλα αυτά μπορεί να παίζουν ένα ρόλο. Εδώ μιλάει για η πλευρά της σκιάς, δηλαδή πάλι το σκοτάδι. Εγώ πιάνω φόβο. Κάποιος φοβάται. Δεν ξέρω αν έχετε να κάνετε με εγώ καιρό. Πάντως είπαμε ότι ο Πλούτονας τα τελευταία 14-15 χρόνια περνάει από τον εγώ καιρό. Στο δικό σας οροσκόπιο, ποιος οίκος είναι που κυβερνάει ο εγώ καιρός? Αν το γνωρίζετε. Εκεί είναι που θα φέρει την αλλαγή τη μεγάλη, ή την έχει φέρει ήδη ο Πλούτονας. Για να δούμε. Γιατί σαν ρίζα εδώ πέρα βλέπουμε πολλές φορές και πολλούς κύκλους. Τα έχετε σπάσει, τα έχετε χαλάσει, έχετε απομακρυνθεί και ξανά στον ίδιο κύκλο, ξανά και ξανά.
Ο Κρόνος είναι καρμική κύκλη. Για να δούμε. Στο προηγούμενο παρελθόν, στο πρόσφατο παρελθόν, ενέργεια του διδύμου, επικοινωνίες, έχουμε τον ακόλουθο των ξυφών, κάποιες επικοινωνίες ίσως μέσω ίντερνετ, μέσω τηλεφώνου, κάποιες αλήθειες, ίσως και κάποιος, εάν κάποιος κρύβεται, γιατί βλέπουμε ότι ο Ερμήτης είναι στον κόσμο του, κρύβεται, είναι μόνος του. Θέλει να βρει, ψάχνει το εσωτερικό φως. Ή επειδή μιλάμε για Ερμήτη και ο Ερμήτης είναι η Παρθένος που κυβερνάει τον έκτο οίκο που μιλάει για υγεία. Η υγεία μπορεί να είναι φυσική, συναισθηματική, ψυχολογική. Ο άξονας Παρθένος, Ιχθύες, είναι ο άξονας της υγείας. Και η υγεία πολλές φορές τα ψυχοσωματικά πολλές φορές μπορεί να μην μας αφήνουν να πάμε μπροστά. Όταν σκεφτόμαστε αρνητικά μπορεί να έχουμε και θέματα υγείας. Όταν δεν προσέχουμε το φυσικό μας σώμα, αυτό μπορεί να αρρωστήσει και το μυαλό μας. Άρα μιλάμε για την υγεία, ίσως την υγεία ακόμη και τις σχέσεις. Επειδή εδώ μιλάμε για άρρωστες καταστάσεις με τον διάβολο, δεν είναι εύκολη ενέργεια. Εδώ μπορεί κάποιος να παρακολουθεί τον άλλον μέσω ίντερνετ, να βλέπει τα social media και τα λοιπά και τα λοιπά. Για να δούμε, 6 μπαστούνι, 6 ράβδι, ενέργεια λέοντος. Για να δούμε, κάποιος σκέφτεται ότι θέλει, αλλά μιλάμε και για εγωιστικές καταστάσεις. Κάποιος θέλει να κερδίσει, κάποιος θέλει να καταφέρει κάτι, ή μιλάμε για πρόσωπο μπορεί εξουσίας, να κρατάει κάποια εξουσία, να είναι γνωστό πρόσωπο στην κοινωνία, να φοράει στολή, σίγουρα, να κρατάει κάποια εξουσία. Ο Λέοντας είναι και πρόσωπα εξουσίας, έτσι, αλλά είναι και άτομα τα οποία είναι, πώς το λέμε, μπορεί να είναι γνωστοί μέσω των τεχνών, δηλαδή, είτε είναι ζωγράφος, είτε είναι ηθοποιός, οτιδήποτε, τραγουδιστής κτλ. Κάποιο πρόσωπο που κρατάει εξουσία, που είναι γνωστό στην κοινωνία του. Για να δούμε στο κοντινό μέλλον. Έχουμε τη βασίλισσα των πεντάκτηνων, που μιλάει για Παρθένο, εγώκερο ή Ταύρος, αλλά Ταύρος δεν θα έλεγα τόσο πολύ. Εδώ μιλάμε για μία μητέρα ή μία πολύ υπομονετική θηλυκή αρχή, η οποία κρατάει κάποια εξουσία κι αυτή. Το χρήμα, η αυθονία είναι πολύ σημαντική αυτή, πολλοί βασίζονται πάνω σε αυτό το πρόσωπο. Συνήθως οι βασίλισσες έχουν τις γνώσεις, τη γνώση πώς να βγάζει λεφτά, τη γνώση πώς να φέρνει τη σταθερότητα στην οικογένειά της, για παράδειγμα. Μιλάμε για ένα άτομο που είναι πολύ μητρικό, πολύ υπομονετικό και πολύ αληθινό, θα έλεγα. Εδώ μιλάμε για αργές κινήσεις, ενέργεια γης, που είπαμε ότι τα 10 πεντάκτηνα είναι σαν άσος πεντάκτηνο. Λοιπόν, πάμε να δούμε στη θέση τη δική σας. Έχουμε τον ακόλουθο των κυπέλων, πάλι ενέργεια Ιχθύων. Δεν ξέρω, μπορεί να έχετε πλανήτες στους Ιχθύες, μπορεί να έχετε παιδιά επίσης, μικρά παιδιά, ή μπορεί να είναι κάτι το οποίο εύχεστε, μία πρόταση, μία συγγνώμη. Μήπως χρειάζεται εσείς να ζητήσετε ένα συγγνώμη, μήπως θέλετε ή φαντασιώνεστε ή εύχεστε για μία επικοινωνία πιο συναισθηματική. Διότι εδώ η επικοινωνία, αν είχατε επικοινωνία στο πρόσφατο παρελθόν, ήταν πιο κρύα, πιο,
Δηλαδή κάποια πράγματα ίσως ξεκαθαρίσαν, ίσως δεν υπήρξε επικοινωνία επάνω στο συναίσθημα, βλέπατε μόνο τα πράγματα πιο μαύρα άσπρα, δεν ξέρω. Πάντως έχουμε δύο ακόλουθους που μιλάμε για φρέσκες ενέργειες, ξεκινήματα. Για να δούμε στη θέση του προσώπου που σας ενδιαφέρει, θα έλεγα, γιατί μιλάμε για το περιβάλλον εδώ, άρα ποιοι σας περιβάλλουν. Έχουμε την ενέργεια και κρυού και υδροχώου. Τέλος πάντων έχουμε τον τρελό εδώ πέρα και μιλάμε για νέο κύκλο, μεγάλη αρκάνα. Βλέπουμε ότι το άτομό σας είναι έτοιμο να δράσει. Εάν μιλάμε για κρυό, μιλάμε για ενέργεια Άρη και είπαμε ότι ο Άρης τώρα είναι στους διδύμους και οι δίδυμοι είναι αποφάσεις. Διαλέγω από δύο πρόσωπα, δύο καταστάσεις. Δυσκολεύομαι όμως να πάρω απόφαση, γιατί οι δίδυμοι συνήθως προσπαθούν να κρατήσουν και τα καταφέρνουν καμιά φορά δύο καρπούζια κάτω από την ίδια μας χάλη. Είναι ο μάγος είναι ο δίδυμος, έτσι. Έχει πολύ λογική, πολύ έξυπνο μυαλό. Αν μιλάμε για κρυάρι, οι κρυοί βέβαια έχουν το βόρειο δεσμό. Ο βόρειος δεσμός της σελήνης είναι στους κρυούς και απέναντι είναι ο νότιος δεσμός στο ζυγό. Άρα οι εκλήψεις πιάνουν πάρα πολύ τα παρορμητικά τα ζώδια. Λοιπόν, εφόσον έχουμε τον βόρειο δεσμό που είναι ενέργεια Δία, πολύ δύσκολα να τον φτάσουμε, θέλει τόλμη, θέλει σαν να πηγαίνουμε στον πόλεμο δηλαδή, να πάρουμε την ενέργεια, να γίνουμε άριδες, ας πούμε, πολεμιστές και να μην φοβηθούμε, να ξέρουμε ότι το γίγνεσθε δηλαδή μας προστατεύει. Ο τρελός ξέρει και βλέπει επάνω, ξέρει ότι έχει την προστασία του Θεού επάνω σε αυτό το νέο ταξίδι, το νέο ξεκίνημα, άρα θα ρισκάρει. Και ο κρυός είναι ο πρώτος φυσικός οίκος, άρα νέα ξεκινήματα. Για να δούμε, μήπως το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει μπορεί να κάνει κάτι, διότι είπαμε και ενέργεια ουρανού, υδροχώου δηλαδή, και ο υδροχώος πολλές φορές κάνει πράγματα που δεν τα περιμένουμε, πολύ αναπάντεχα. Είπαμε ενέργεια ουρανού, η Αφροδίτη τώρα στον Λέοντα θα είναι σε δύσκολη όψη με τον ουρανό από τον Ταύρο, αλλά γι' αυτό θα έχουμε αναπάντεχες εξελίξεις, φίλοι μου. Δύσκολες θα είναι όμως, διότι το τετράγωνο μας ξεβολεύει, μας λέει ότι ξέρεις τι, πρέπει να έχεις το θάρρος και να κάνεις τις αλλαγές, εάν εκεί που βρίσκεσαι δεν είσαι καλά. Εφόσον έχουμε την πρώτη μεγάλη αρκάνα, σημαίνει ότι το άτομο που σας ενδιαφέρει έχει κλείσει ένα τεράστιο κύκλο, έχει περάσει δύσκολα, έχει περάσει τις εξετάσεις του χρόνου, διότι η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας είναι ο κόσμος και μπορεί να έχετε και φυσική απόσταση ή να μιλάμε για άτομα τα οποία έρχονται από άλλα μέρη του κόσμου, δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να ζουνε και κοντά σας, να είναι από άλλη ράτσα ρε παιδάκι μου, να έχουν άλλα πιστεύω, έτσι. Άρα δεν έχουν περάσει εύκολα το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Θα κάνει κάποια τρέλα το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει για νέο ξεκίνημα. Για να δούμε τι έχουν στο μυαλό τους. Έχουμε 3 μπαστούνια. Το 3 της φωτιάς. Το 3 της φωτιάς, αυτό μπορεί να είναι κάποιο τόλμημα και σε κάποια δουλειά, έτσι. Σε κάποια δουλειά, αλλά επίσης σε αυτά που ποθεί το άτομο που σας ενδιαφέρει.
Τα 3 μπαστούνια, 3 της φωτιάς, είναι σαν ένα άνοιγμα. Είναι το πρώτο σκαλί της επιτυχίας. Έχουμε και εδώ φωτιά, άρα έχουμε αρκετή φωτιά. Ίσως το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, είτε είναι δική σας ενέργεια, αλλά βλέπω εδώ πολύ φωτιά. Το 3 μπαστούνι σημαίνει ότι έχουν αναλάβει κάποιες ευθύνες, έχουν πάρει τις αποφάσεις, διότι για να περάσουμε στο 3 έχουμε περάσει από τα 2 ράβδι, που είναι η απόφαση, είναι η πύλη στην οποία έχουν μπει, έχουν περάσει από αυτή την πύλη. Και τι κρατάει αυτός ο ταξιδιώτης, και ίσως να σκέφτεται για κάποιο ταξίδι, αν δεν είναι φυσικό είναι μεταφορικό. Κρατάει τον άσο ράβδων, που είναι τα θέλω, το πάθος του ή της, έτσι. Και τα 3 σημαίνουν πολλές φορές, ο αριθμός 3 είναι η μεγάλη αρκάνα της αυτοκράτηρας, που σημαίνει αυθονία και υπομονή όμως. Ότι ο σπόρος έχει μπει στη γη και κάποια στιγμή βλέπουμε εδώ πέρα τα λουλούδια, κάτι θα ανθίσει, αλλά επίσης και τρίτων καταστάσεων. Έτσι είναι τα τριάρια. Για να πάρουμε το αποτέλεσμα, έχουμε τα 7 ράβδη. Τα 7, εδώ έχουμε το 6 και μετά το 7. Λοιπόν, το 7 ράβδων μπορούμε να το δούμε από 2 απόψεις. Είτε ότι μπλοκάρει την ενέργεια το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, είτε το μπλοκάρει, σας κλείνει απ' έξω, που δεν νομίζω να είναι αυτό το αποτέλεσμα. Μπορεί να σημαίνει επίσης ότι το άτομο που σας ενδιαφέρει, γιατί πάμε από το 6 στο 7, επειδή θέλει να κερδίσει, εκτός αν είναι τόσο εγωιστικό που θέλει να κρατάει πάντα την εξουσία και είναι εγωκεντρικό κτλ. Εντάξει. Ή είναι έτοιμο να πολεμήσει, διότι τα 6 ράβδη είναι ενάντια, είναι απέναντι από αυτό το πρόσωπο, άρα πρέπει να πολεμήσει και πολεμάει και έχει δύσκολες καταστάσεις μπροστά μελλοντικά αυτό το πρόσωπο, για να φτάσει να μπορεί να σας προσφέρει αυτό που περιμένετε. Ή ήθελα να πω ότι έχει και τη βοήθεια του γίγνεσθε αυτό το πρόσωπο για να κερδίσει, γιατί ο πόλεμος είναι άνισος, έτσι. Αυτός πολεμάει με ένα ραβδί και τα 6 ραβδιά είναι απέναντί του. Άρα αυτός ο δεσμός ίσως να μην ήταν ο ποθητός. Πολλές φορές οι δίδυμες φλόγες και καρμικές σχέσεις είναι σαν να μην τις διαλέγουμε, αλλά μας διαλέγουνε. Μας διαλέγει το γίγνεσθε να έρθουμε σε επαφή με άτομα, διάφορα άτομα. Για ποιο λόγο? Για κάποια μαθήματα. Τώρα, πολλές φορές αυτές οι σχέσεις δεν είναι και στο χέρι μας. Ποια είναι η γενική ενέργεια? Να και ο μάγος, που μιλάμε για ανάδρομο ερμή. Έχουμε τον άσο εδώ πέρα και ξέρετε, εδώ μιλάμε ότι τα άστρα θα μπουν στις θέσεις που πρέπει για να μας δώσουν την ευκαιρία για να καταφέρουμε κάτι πολύ σημαντικό. Εκτός αν μιλάμε για ένα άτομο που είναι σαν μάγος, που καταφέρνει πολλά πράγματα, έτσι. Κάποιος που έχει πολύ λογική, που είναι πολύ κινητικό άτομο, που έχει πολύ καλό λέγειν. Όλα αυτά είναι ο μάγος. Λοιπόν, ο μάγος κυβερνάει Παρθένο και διδύμους. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό τώρα. Θα έλεγα το πρώτο μέρος του Αυγούστου, ο Ερμής θα αναδρομεί μέσω Παρθένου, μετά θα περάσει στο δεύτερο μέρος του Αυγούστου, θα περάσει στον Λέοντα. Άρα στο πρώτο μισό και στο καλύτερο μέρος του Αυγούστου θα έχουμε τον Ερμή ανάδρομο στην Παρθένο, που δίνει πάρα πολύ δύναμη. Θα έχουμε επιστροφές πολλές και για να μας δώσει, ας πούμε, το γίγνεσθε την ευκαιρία για να ξαναδούμε πράγματα. Λοιπόν, εδώ μιλάμε για επικοινωνίες, καταφέρνουμε πράγματα, έχουμε τον άσο στο μανίκι, είναι άσος, έτσι. Έχουμε και τη μεγάλη αίρια,
εδώ πέρα. Μιλήσαμε και για την αυτοκράτηρα που είναι το 3, έχουμε το 1, το 0, το 1, το 2 και την αυτοκράτηρα η οποία είναι το 3. Τι χρειαζόμαστε? Και τον αυτοκράτορα, το 4. Έχουμε λοιπόν βασιλιά Ξυφών. Ο βασιλιάς Ξυφών μπορεί να είναι υδροχόος, μπορεί να είναι οποιοδήποτε ζώδιο, αέρα, πρώτον υδροχόος, δίδυμος επίσης και ζυγός. Δεν ξέρω τώρα, εδώ μπορεί να μιλάμε πάλι για άτομο το οποίο φοράει στολή. Εδώ έχουμε υδροχόο λέοντα, σταθερά ζώδια, ίσως με εξουσία αλλά επίσης και εγωισμό. Κάποιος ο οποίος φοράει στολή μπορεί να είναι μαθηματικός, να είναι δικαστής, να είναι δικηγόρος, κάποιος ο οποίος έχει πολύ κοφτερό και έξυπνο μυαλό, καταφερτζής, καταφερτζού, γυρίστε τις ενέργειες, εντάξει. Προς το παρόν έχουμε βασίλισσα Πεντάκτηνο και βασιλιά Ξυφών. Θα έλεγα πολύ ενέργειες του μυαλού, παίζει πάρα πολύ το μυαλό αυτή τη στιγμή με τον Δία και τον Άρη στους διδύμους. Μιλάμε για σχέσεις μυαλού. Πέντε ράβδι, πολλά προβλήματα, πολλές συγκρούσεις. Ο βασιλιάς Ξυφών μπορεί να είναι και δικηγόρος και ο Ερμήτης μπορεί να είναι δικηγόρος, ο οποίος, εάν κάποιος περνάει από διαζύγιο, περνάει πολλές καταχνιές, προβλήματα, θέματα με δικαστήρια, αλλά δεν σας τα λέει, δεν τα μοιράζεται. 4 πεντάκτηνα, δεν τα μοιράζεται. Κοιτάξτε, η πόρτα είναι κλειστή, το σπίτι είναι ο συναισθηματικός του κόσμος. Πάλι έχουμε γη. Εδώ πέρα. Τα 4 πεντάκτηνα είναι ενέργεια ή ταύρου ή εγώκερου θα έλεγα. Κοιτάξτε, ένα άτομο εξουσίας, δυνατό, με κοφτερό μυαλό, πολλές φορές μπορεί να σκέφτεται και πώς την πάτησα έτσι εγώ. Πώς την πάτησα έτσι εγώ και έπεσα σε αυτή τη φάκα, μέσα στα φίδια, πώς το λένε. Διότι πιστεύω η αρσενική αρχή έχει περάσει πολύ δύσκολα, αλλά θα βγει από όλο αυτό. Δεν ξέρω τώρα, εδώ μπορεί να έχουμε συγκρούσεις με άτομα εξουσίας, με άτομα στη δουλειά, θέματα με δικαστήρια. Η πόρτα είναι κλειστή στο συναίσθημα. Το 4 πεντάκτηνο, προσπαθώ να κρατήσω ισορροπίες οικονομικές. Εάν περνάει κάποιος διαζύγιο, χωρισμό, γι' αυτό βλέπουμε το 10 πεντάκτηνο και το 4. Το 4 είναι ο τσιγκούνης, έτσι, δεν μοιράζει ούτε τα συναισθήματα, αλλά προστατεύει και τα χρήματα και ίσως κρατάει το συναίσθημα κρυφό και το κρατάει πολύ καιρό και πολύ γερά, δηλαδή κρατάει το άτομο που αγαπάει. Κοιτάξτε ότι έχει τον άσο πεντάκτηνο που έχει και η βασίλισσα πεντάκτηνου. Το κρατάει πολύ κοντά στην καρδιά του. Έχουμε και την δικαιοσύνη και τον υπότι Ξυφών και πολλά προβλήματα, πολλές συγκρούσεις, Θεέ μπορεί να είναι εσωτερικές, εξωτερικές, συγκρούσεις, πόλεμο. Τι σας έλεγα? Ότι το άτομο που σας ενδιαφέρει έχει περάσει μέσα από τη φωτιά. Έτσι πιστεύω, έτσι μου φαίνεται. Για να δούμε. Εκτός αν μιλάει για σας, μπορεί να είναι και καθρέφτισμα, να είναι για και τους δυο σας. Για να δούμε με το oracle αυτό, Moonology λέγεται. Για να δούμε τι γίνεται με την σελήνη. Σελήνη είναι το κρυφό, είναι το μυστήριο, είναι το φυσικό μας σώμα, είναι η προσωπική μας ζωή, είναι η ψυχή μας.
τι βγαίνει στο Immunology εδώ, στο συναίσθημα, τι θα φανερωθεί, διότι έχουμε, είπαμε, νέα σελήνη στο Λέοντα, πολύ θετική, και φίλοι μου, πριν ξεχάσω, στην 19η μέρα του Αυγούστου έχουμε μία πανσέλινος πολύ δραματική και πάρα πολύ δύσκολη, που θα επηρεάσει πάρα πολύ τα σταθερά των τελευταίων 5 ημερών. Πάρα πολύ δύσκολη πανσέλινο, εκεί στις 19 του μηνός, αλλά θα έλεγα από τις, εγώ θα έλεγα από τις 12-13 του μήνα και μέχρι τέλος, τις τελευταίες μέρες του Αυγούστου, θα έχουμε πολύ δύσκολες ενέργειες, γι' αυτό να προσέχετε πάρα πολύ, γιατί υπάρχουν πολλά ρίσκα και δύσκολες ενέργειες για σπασίματα, πολλοί θα χωρίσουνε, πάρα πολλοί θα χωρίσουνε. Αυτό το χωρίζω μπορεί να είναι και απεγκλωβισμός από σχέσεις που δεν θέλουμε να είμαστε μέσα σε αυτές. Σε αυτό θα έλεγα ότι θα βοηθήσει, αλλά δεν θα είναι εύκολες. Θα γίνουν δηλαδή με δύσκολες ενέργειες. Για να δούμε. Είναι καιρός για ίαση. Ίσως αυτό θα συμβεί μετά την πανσέλινο. Πρώτα θα έρθει το χάος, θα έλεγα, οι δυσκολίες, πηγαίνοντας προς την πανσέλινο στον υδροχόο, θα έλεγα στον άξονα υδροχόο και λέοντος, άρα επηρεάζει και τους λέοντες, έτσι, τις τελευταίες 5 μέρες. Είναι σαν να ανέβει το στρες, να ανέβει το αίμα στο κεφάλι και μετά, ας πούμε, να πάρουμε ανάσα, να ανασάνουμε, αλλά αυτό δεν θα γίνει ακόμη, δεν γίνεται ακόμη, φίλοι μου. Εσείς και οι αγαπημένοι σας είστε ασφαλές. Νέα σελήνη στον καρκίνο. Ο καρκίνος κυβερνά τον 4ο φυσικό οίκο, που είναι η προσωπική ζωή. Είναι το παρελθόν, γι' αυτό λέω ότι οι σχέσεις από το παρελθόν μπορεί να γυρίσουν, να επιστρέψουν. Είναι η προσωπική ζωή μας. Είναι αυτά τα προσωπικά που δεν μοιραζόμαστε με τους άλλους. Είναι και η οικογένεια, έτσι, το σπίτι όπου μένουμε κτλ. Νέα σελήνη στον καρκίνο. Μήπως μιλάει ότι ερχόμαστε σε ενέργειες ηφαιστείου, που κάτι θα σκάσει, κάτι θα δούμε και μετά θα έρθει η ίαση. Είναι σαν να έρχεται η έκρηξη και μετά να φέρει αλλαγή στην προσωπική ζωή, ακόμη και σε νέο σπίτι. Το σπίτι μπορεί να είναι και νέος δεσμός, δηλαδή νέος δεσμός εννοώ αφήνουμε μια σχέση η οποία ήταν πολύ δύσκολη και ακόμη που φοβόμασταν και για την ασφάλειά μας, την φυσική μας ασφάλεια, για τη σωματική μας ασφάλεια, και πάμε κάπου όπου μπορούμε να έχουμε πιο συναίσθημα και να νιώθουμε πιο ασφαλές. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με τη νέα σελήνη στον καρκίνο που πέρασε, διότι τώρα θα έχουμε νέα σελήνη στο Λέοντα, άρα κλείνει η νέα σελήνη πριν 1 μήνα στον καρκίνο που συνέβη στις 5 Ιουλίου. Εδώ μιλάμε για το πρώτο τετράγωνο της σελήνης, δηλαδή περνάμε εξετάσεις. Και γιατί περνάμε εξετάσεις? Γιατί τις αποφάσεις που έχουμε πάρει στη σχέση που θέλουμε να είμαστε, θα περάσουμε δύσκολες ενέργειες, άρα πρέπει να είμαστε σίγουροι. Το πρώτο τετράγωνο της σελήνης, μετά τη νέα σελήνη δηλαδή, του Λέοντος, εκεί πρέπει να δράσουμε, πρέπει να υπάρξει δράση και να μην φοβόμαστε, να είμαστε θαραλέοι για να αποκτήσουμε κάτι, δηλαδή να ενεργήσουμε για να έχουμε και το αποτέλεσμα. Άρα θα περνάμε μέσα από
σιδήρου και φωτιάς, έτσι το λέμε. Δηλαδή πολλές εξετάσεις θα περάσουμε μέσα στον Αύγουστο, φίλοι μου. Οι σχέσεις οι οποίες δεν περνάνε τις εξετάσεις θα λήξουνε. Έχουμε το όνειρό σας, τα όνειρά σας χρειάζονται πρακτικό σχέδιο. Πανσέλινο στον Ταύρο. Η Πανσέλινο στον Ταύρο, φίλοι μου, θα γίνει στην εποχή του Σκορπιού. Ίσως τότε, από τώρα μέχρι τότε, πρέπει να κανονίσουμε κάποιο σχέδιο. Ο Ταύρος είναι ζώδιο γης και ξέρετε ότι οι Ταύροι είναι πάρα πολύ αργοί στις κινήσεις τους. Είναι σταθερό ζώδιο και είναι ζώδιο το οποίο το κυβερνάει η Αφροδίτη. Άρα από τώρα μέχρι την εποχή και την Πανσέλινο στον Ταύρο, η οποία θα γίνει στις 5 μοίρες του Ταύρου, συγγνώμη, λάθος, για μισό λεπτό, στις 15 Νοεμβρίου, στις 24 μοίρες του Ταύρου, εκεί θα είναι και κοντά και ο ουρανός. Παναγία μου, ουρανοκατέβατα θα γίνουνε. Λοιπόν, άρα βγήκε εδώ Καρκίνος, Ταύρος. Μιλάμε για σταθερότητα, αλλά επίσης και παρόρμηση, παρορμητικές ενέργειες. Ξέρετε ότι ο ουρανός τώρα είναι πάνω στην Μέδουσα, στον αστεροειδή Αλγκόλ που λέγεται, εμείς το λέμε Μέδουσα, και αυτή η όψη είναι πάρα πολύ δύσκολη και επηρεάζει βέβαια τα σταθερά των τελευταίων ημερών. Δύσκολα δεν θα είναι για λίγο. Αυτή η όψη κρατάει και μιλάει βέβαια για αποκεφαλισμό, δηλαδή ξέρουμε ότι ο Περσέας αποκεφάλισε τη Μέδουσα με τη βοήθεια των θεών, κατάφερε το ακατόρθωτο. Άρα αυτό είναι που μας λέει ότι πρέπει να έχουμε το θάρρος. Δεν ξέρω αν μιλάμε για το άτομό σας, αν χρειάζεται το θάρρος. Τα έχει βάλει με θεούς και δαίμονες, ας πούμε. Αυτό βλέπουμε επίσης εδώ πέρα. Βέβαια μπορεί να μιλάμε για δική σας ενέργεια πάλι. Ορίστε, κοιτάξτε εδώ πέρα. Ο φόβος και ο τρόμος. Εδώ μιλάμε για εφιάλτες. Μπορεί να βλέπετε και εφιάλτες στον ύπνο σας, αλλά εδώ μιλάμε για τιτανομαχία. Δηλαδή πρέπει να τα βάλουμε με θεούς και δαίμονες, είτε σε πρακτικό επίπεδο, φίλοι μου, ή εσείς ή το άτομό σας, ή μαζί, ή με τα εσωτερικά, με τους εσωτερικούς δαίμονες και φόβους. Για να πάρουμε άλλες δύο. Έχουμε ένα προσωπικό θέμα, φτάνει σε εξέλιξη και Πανσέλινο στον Καρκίνο. Νέα σελήνη και Πανσέλινο στον Καρκίνο, που μιλάει πότε μιλάει για την εποχή του εγώ καιρού. 30 Δεκεμβρίου έχουμε και λέμε. Και είναι η ώρα, έχουμε την ενέργεια του Σκορπιού, είναι η ώρα να αφήσετε το δηλητήριο πίσω και την αρνητικότητα. Πανσέλινο στο Σκορπιό. Κάτι πρέπει να κοιτάξουμε πίσω στην Πανσέλινο του Σκορπιού που συνέβη μέσα στον Απρίλιο. Ήταν μέσα στην εποχή των εκλήψεων. 23 Απριλίου περίπου. Κοιτάξτε πίσω τι γινόταν για σας τότε. Είτε για σας είτε για το άτομο που σας ενδιαφέρει. Έχουμε σταθερά ζώδια και παρορμητικά. Τον Καρκίνο και τον Ταύρο Σκορπιό. Τα δύο σταθερά ζώδια. Για να δούμε. Ίσως το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, γιατί ο Σκορπιός είναι το δηλητήριο και το ελιξίριο. Θυμάστε τι λέγαμε εδώ πέρα, ότι είναι η ώρα για ίαση λόγω του Χείρονα, ο Χείρονας που είναι ο αστεροειδής της ίασης και το ξεκλείδωμα, το κλειδί.
της ψυχής, των συναισθημάτων, των φόβων. Λοιπόν, το τέλος δεν είναι μακριά. Πανσέλινο έκλειψη. Έκλειψη σελήνης. Πότε είναι η έκλειψη σελήνης? Είναι 18 Σεπτεμβρίου. Ορίστε φίλοι μου. Η Πανσέλινο που θα είναι και έκλειψη σελήνης 18 Σεπτεμβρίου που είναι ενεργή ήδη τώρα. Άρα βγαίνει και η ενέργεια των Ιχθύων. Πάρα πολύ νερό και πάρα πολύ συναίσθημα. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Οι Ιχθύες, που μιλάμε πάρα πολύ για τους Ιχθύες εδώ, είναι ο 12ος φυσικός οίκος, που σημαίνει κάρμα. Μεγάλοι κύκλοι κλείνουν. Για να δούμε συναισθηματικά πού βρισκόμαστε. Για να δούμε. Ακόμη δεν έχουμε απαντήσει το εάν θα έχουμε επιστροφές. Εδώ πέρα έχουμε τον μάγο που είναι άσος στο μανίκι, επικοινωνίες. Για να δούμε. Έχουμε 3 πανσελινούς σε ζώδια νερού. Κοιτάξτε τώρα. Αλλά για τους Ιχθύες θα είναι πολύ πιο έντονη. Για τους Ιχθύες και για τα μεταβλητά ζώδια. Έχουμε τη σχέση εδώ πέρα. Έχουμε χειμώνα λόγω της σχέσης, δηλαδή απομάκρυνση, κρυάδες, χωρίς επικοινωνία. Είπαμε ότι έχουμε τον Ερμήτη που είναι σαν ο χειμώνας. Εσωτερικά κάποιος ψάχνει την αλήθεια, την ίαση του. Έχουμε σε θεϊκό χρόνο, έχουμε τον Δία εδώ, τον τροχό της τύχης. Στον θεϊκό το χρόνο έχουμε αλλαγές. Κύκλοι κλείνουν και νέοι κύκλοι ανοίγουν. Εδώ έχουμε ενέργεια και του Δία και του Κρόνου. Ο Δίας είναι επέκταση και ο Κρόνος θέλει να συμμαζεύει, να συρρυκνώνει. Αλλά επειδή οι κύκλοι, θυμάστε που είπαμε ότι έχετε πέσει σε φαύλους κύκλους δύσκολο να βγει κανείς από αυτή την ενέργεια, πρέπει να οριμάσει και πρέπει στο σωστό χρόνο. Αυτή η κάρτα μου λέει είναι ο σωστός ο χρόνος, διότι το δώρο το κρατάει από πίσω. Ο χρόνος μπορεί να δυσκολεύει και να βρίσκεστε στους ίδιους κύκλους, αλλά στο θεϊκό χρόνο και όταν επιτρέψει ο χρόνος έρχεται το δώρο που είναι η σχέση. Είναι το ζευγάρωμα, έτσι, είναι ο έρωτας, είναι η αγάπη, είναι η αλήθεια και το δίκιο. Έχουμε ένα ανοιχτό βιβλίο, πάλι ενέργεια Ιχθύων, πολλά θα μάθουμε και έχουμε και, κοιτάξτε εδώ πέρα φίλοι μου, την αδελφή ψυχή, έρχεται πρόταση. Δηλαδή σαν να λέμε, γιατί ο Δίας είναι και η αλήθεια, ο Δίας κυβερνάει και τους Ιχθύες και τον τοξότη, άρα έχουμε το ανοιχτό βιβλίο. Ο Δίας είναι πολλά στοιχεία, πολλές επικοινωνίες, πολλές αλήθειες. Το βιβλίο ανοίγει. Αν είχατε θέματα με δεν γνωρίζω τι γίνεται, με έχει στο σκοτάδι, είπαμε ότι και μέσα από το σκοτάδι, μέσα από το όνειρά σας, μέσα από τον εσωτερισμό του εαυτού σας, υπάρχουν εκεί οι αλήθειες. Πρέπει να το πιστέψετε αυτό. Τι έχουμε από κάτω? Επιστροφή, refocus σημαίνει ξανά εστιάζω. Είναι σαν να ανοίγει νέος δρόμος, φίλοι μου. Ξαναγυρνάμε στο παρελθόν και ξαναβλέπουμε τα πράγματα. Νέα αρχή, πρόταση. Μετά από, πώς να το πούμε τώρα, πάλι την ενέργεια, έχουμε τον Ερμήτη εδώ. Βλέπω τη φιλική αρχή πάρα πολύ μόνη. Εάν είστε σε άλλη σχέση, πάλι δεν είναι η σχέση υγιές. Γι' αυτό μπορεί πρακτικά να είστε με κάποιον, αλλά συναισθηματικά νιώθετε μοναξιά. Δεν ξέρω, εδώ πέρα
Έχουμε το περσινό καλοκαίρι, την άνοιξη, κάποια μεταμόρφωση, κάτι πλουτόνιο συνέβη εδώ πέρα. Έχουμε το σκοτάδι και το φως και το άνθος, ίσως από περσινές ενέργειες, ναι, άνοιξη καλοκαίρι και τώρα στο καλοκαίρι είμαστε, μήπως σε αυτό τον κύκλο τώρα και έχει ξεκινήσει την άνοιξη, νέος κύκλος που ο σπόρος είπαμε ότι έχει ήδη μπει και έχουν βγει τα λουλούδια. Ίσως ξαναγυρνάμε σε κάποιες καταστάσεις πριν ενός χρόνου. Λοιπόν, δεν χωράνε οι κάρτες μου, για να δούμε με τη Lenormand λίγο. Πω πολλά άτομα, πολύ ζαλούρα, πολύ μπέρδεμα, τρίτες καταστάσεις σίγουρα. Μετά έχουμε και το καράβι, το οποίο σημαίνει ότι φεύγουμε από αυτή τη φυλακή, ας πούμε, αυτό το δεν γνωρίζω, γιατί ο Ποσειδώνας τολώνει τα νερά. Ξέρουμε ότι ο Ποσειδώνας στους Ιχθύες είναι πάρα πολύ δυνατός και είναι στην αναιρετική 21η μοίρα των Ιχθύων, που κουβαλάει δηλαδή όλο το ζωδιακό κύκλο στην πλάτη του. Τώρα έχει αναδρομήσει ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος στους Ιχθύες, που πάει να πει ότι τα ροζ γυαλιά βγαίνουνε, τα βιβλία τα κλειστά ανοίγουνε. Έχουμε κάρτα Δία εδώ πέρα, Δίας, που πάει να πει έχουμε ενέργεια τοξότη, έχουμε ταξίδι, έχουμε μεταφορικό μέσον, πάμε ταξίδια, ανοίγει νέος κύκλος. Και όμως για να ανοίξει αυτό πρέπει να αφήσουμε άλλες καταστάσεις πίσω. Αλλά είναι θέμα χρόνου, διότι έχουμε τον πύργο που μπλοκάρει λίγο. Κάποιος θέλει να κάνει τα πράγματα με τον νόμο, πώς το λένε. Ο χρόνος λίγο και ο χρόνος λίγο τα μπλοκάρει. Δυστυχώς. Γιατί παίρνονται αποφάσεις τώρα. Έχουμε 2 πόρτες, άρα 2 επιλογές. Ανοίγει, ας πούμε, η πύλη ανοίγει. Λοιπόν, ας μην καθυστερήσουμε άλλο εδώ, να πάρουμε άλλη μία στρώση εδώ πέρα, να δούμε τι σημαίνει ο μάγος, τι σημαίνει, τι φέρνει ο μάγος. Επικοινωνίες και την... έχουμε την πύλη 8-8 σε λίγες μέρες, η πύλη του Λέοντος, βλέπουμε και το 8 εδώ πέρα, νομίζω ότι ο μάγος θα μας δώσει την ικανότητα να καταφέρουμε πράγματα που δεν θα μπορούσαμε σε άλλες καταστάσεις. Θα συζητηθούν πράγματα, θα γίνουν συζητήσεις όπου θα πάρθουν αποφάσεις. Για να δούμε, γιατί έχουμε τα 10 πεντάκτηνα και τον Ερμήτη εδώ. Έχουμε τον Τροχό, φίλοι μου. Αλλαγές μεγάλες, 2 δεκάρια εδώ. Άρα γίνονται 2 άσοι εδώ πέρα. Και ο Ερμήτης είναι και το 9. Έχουμε το 9 και το 10 της Μεγάλης Αρκάνας. Άρα έρχεται δικαιοσύνη, γιατί έχουμε τον Διαβολάκο εδώ πέρα. Γάμος, εξουσία, συμβόλαια, Ταύρος. Εξουσία, τα πιστεύω μου, πάρα πολύ δύσκολα. Το 15 και το 5, ξέρετε, είναι δύσκολη η αριθμή το 5 και το 15, έτσι. Και μιλάμε για κάποιος ο οποίος ίσως μπήκε σε ένα γάμο για την ασφάλεια, επειδή το έλεγε ο πνευματικός του, επειδή ακολουθούσε κάποιες παραδόσεις.
Όμως, εδώ μιλάμε για τρίτες καταστάσεις σίγουρα. Διότι έχουμε το γάμο, έχουμε και το διάβολο. Πάρα πολύ δυνατή σεξουαλική έλξη με πρόσωπα τα οποία είναι σε άλλους γάμους, μάλλον. Για να δούμε στο παρελθόν, το πρόσφατο, έχουμε άσος ξυφών, ευκαιρία για να κερδίσουμε, αλλά ευκαιρίες και για ξεκαθαρίσματα. Για να δούμε τα 6 μπαστούνι, έχουμε τα 3 πεντάκτηνα. Είναι σαν να, δεν ξέρω, οι επικοινωνίες ήταν μόνο μέσω, διότι αυτός είναι τυφλός. Οι επικοινωνίες ήταν μέσω ψυχής, νομίζω. Δεν ξέρω, υπάρχουν και θέματα στη δουλειά, στην εργασία. Ίσως κάποιος κρατάει έτσι πολύ μυστική τη σχέση αυτή λόγω το ότι έχουν κάποιο όνομα στην κοινωνία. Πολύ μυστικοπαθής πιάνω εδώ πέρα. Αλλά ίσως και εδώ να μιλάει ότι ναι, μιλάμε ότι τώρα θέλει το πρόσωπο αυτό τη συνεργασία και δεν ξέρω αν δουλεύετε, αν εργάζεστε και μαζί. Για να πάρουμε άλλη μία. Έχουμε τον πύργο, γερή αφύπνιση, πράγματα που δεν μπορούσαμε να δούμε με τα μάτια μας, ίσως που βλέπαμε με την ψυχή μας, με την καρδιά μας, ίσως να τα δούμε με τα μάτια μας. Αλλά εδώ έχουμε αφύπνιση μεγάλη, ο πύργος, κάτι σοκαριστικό, κάτι πολύ έντονο θα ζήσουμε. Για να δούμε, κοντινό μέλλον, Νάτος και ο αυτοκράτορας, φίλοι μου. Τι λέγαμε πριν, μιλήσαμε για αυτοκράτηρα, να και ο αυτοκράτορας που κάθεται στο κοντινό μέλλον. Έχουμε και τη βασίλισσα της γης που είναι πολύ υπομονετική. Ο παραδοσιακός, αυτός που κρατάει μια εξουσία. Είδαμε πριν και τον βασιλιά των Ξυφών, δεν ξέρω αν είναι δικηγόρος, μπορεί να είναι το ίδιο πρόσωπο. Ενέργεια κρυού, ταύρου, μπορεί οποιοδήποτε ζώδιο. Κοιτάξτε εδώ ότι έχουμε κάποια συνάντηση, αλλά αυτό το πρόσωπο και κρατάει εξουσία, αλλά και είναι, έχουμε τη μητρική και την πατρική φιγούρα, αλλά η αρσενική αρχή κρατάει την μεγάλη αρκάνα, άρα έχει τη δύναμη στα χέρια σε αυτή τη σχέση. Για να πάρουμε άλλη μία. Έχουμε τα 2 ράβδι, άρα το πρόσωπο και οι αποφάσεις που θα πάρθουν θα είναι στο κοντινό μέλλον. Αύριο, μεθαύριο, μετά από μια εβδομάδα έχουμε τα 2 ράβδι και τα 3. Άρα έχουμε πολύ πάθος, πολύ φωτιά. Για να δούμε στη θέση τη δική σας. Εγώ πιστεύω ότι έχετε και μια παιδικότητα, μια εμπιστοσύνη, βγαίνετε σαν πολύ αγαπητικό παιχνιδιάρικο πρόσωπο στο συναίσθημα ή κρατάτε πολύ σημαντικές σχέσεις και πολύ καλές σχέσεις με τα παιδιά σας. Για να δούμε. Ίσως παίζει και κάποιο παιδί ένα σημαντικό ρόλο. Κάποιο ταξίδι θα κάνετε. Διότι έχουμε τον υπότιτλο των ράβδων και κάπου ποθείτε να πάτε. Δεν ξέρω, γιατί ο υπότης μεν είναι αρσενική αρχή λογικά, αλλά είναι άτομο που ταξιδεύει για τη δουλειά. Δεν ξέρω αν είναι παρελθοντικό αυτό το ταξίδι, είναι κάτι που ποθείτε τώρα ή περιμένετε τον ταξιδιώτη να έρθει να σας φέρει την πρόταση, να σας κάνει μια πρόταση για ταξίδι. Για να δούμε γύρω από σας, στο πρόσωπο αυτό που σκέφτεστε αυτή τη στιγμή, τι γίνεται μετά από αυτή τη νέα αρχή. Κλείνει ένας μεγάλος δύσκολος κύκλος ή αυτή η νέα αρχή ακόμη λίγο κουβαλάει βάρος. Είναι λίγο δύσκολο, βέβαια, έχουμε δεκάρι που γίνεται πάλι άσος. Άσος μπαστούνι είναι και εδώ. Για να δούμε. 6 κούπες. Μπορεί να είναι πρόσωπο το οποίο έχει παιδιά ή σας σκέφτεται ως αδελφή ψυχή, που είπαμε ότι αυτή η ενέργεια εδώ, αυτή η πρόταση είναι σαν η ενέργεια της αδελφής ψυχής. Δεν βγήκε η δίδυμη φλόγα αυτή τη φορά, πιο πολύ αδελφή ψυχή, τέλος πάντων. Έχουμε τις 6 κούπες.
Το πρόσωπο αυτό ίσως να σας δώσει μία ισορροπία συναισθηματική, νοσταλγεί το παρελθόν και θέλει να ρισκάρει. Θα κάνει ένα ταξίδι. Μπορεί να είναι μεταφορικό, μπορεί να είναι συναισθηματικό, μπορεί να είναι πρακτικό, μπορεί να είναι κάπου μακριά. Έχουμε την ενέργεια του καρκίνου, το άρμα που λέει ότι παίρνω το αυτοκίνητό μου και φεύγω. Παρορμητικά θα κινηθεί το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Δεν ξέρω αν έχουν κάποια μετακόμιση επίσης, να κλείνουν κάποιο παλιό κύκλο και να έχουν μετακόμιση. Ίσως θέλει να κερδίσει, διότι λόγω του ότι αποφασίζει να χρησιμοποιήσει τις ενέργειες που είναι γύρω του για να αποφύγει προβλήματα, διότι, κοιτάξτε, το άρμα έρχεται μετά από τους εραστές, το 6, άρα επιλέγει το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, επιλέγει να μετακομίσει, να φύγει, να κερδίσει, να πάει μπροστά, έχει πάρει αποφάσεις. Ίσως να φερθεί και σαν κλέφτης, ίσως να αφήσει μια παλιά κατάσταση σαν κλέφτης. Τα εφτάρια, 7-7-7, προσέξτε, 7-7-7 είναι αριθμός αγγέλων, πολύ τυχερός αριθμός. Για να δούμε τι βγαίνει. Τι να πω ρε φίλοι μου, είπαμε τα 2 ράβδι, τα 3 ράβδι και τα 4. Εδώ έχουμε χαρές. Εδώ μιλάμε για ενέργεια γάμου. Είτε φεύγουν από παλιό γάμο, σταθερή σχέση, είτε για αυτό το πράγμα θα πολεμήσετε και θα πολεμήσουν, θα συνεργαστείτε, όμως χρειάζεται και χρόνος για ίαση. 4 σπαθί σημαίνει χρειάζομαι το χρόνο μου. Ο αυτοκράτορας είναι το 4, είναι 4-4-4. Άλλοι 3 αριθμοί τυχεροί. Παίξτε ένα τζόκερ φίλοι μου, δεν ξέρω τι να σας πω, ρισκάρετε. Η εποχή του Λέοντος θέλει ρίσκο στην αγάπη και πιστεύω ότι το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, εάν το περιμένετε, θα ρισκάρει. Αυτή η κάρτα μιλάει για ίαση. Είπαμε ότι η ίαση μπορεί να σημαίνει ότι να έχουμε επιστροφές για να περάσουμε τα 3 ξύφη που είναι η ραγισμένη καρδιά, να δούμε ότι το πρόσωπο ήταν κλέφτης, ψεύτης, δεν ήταν για μας, ή τις αξίες που κρατούσε. Δεν είχαμε τις ίδιες αξίες, δεν είχαμε τον ίδιο δρόμο, ας πούμε. Πιστεύω ότι θα πάρθουν πολύ σημαντικές αποφάσεις. Θέλω να πάρω άλλη μία εδώ, διότι μετά τα 4 ξύφη είναι τα 5 που είναι σύγκρουση εξωτερική και εσωτερική. Είναι αυτός ο πόλεμος που είπαμε ότι με τα 5 ράβδι, πώς το λέμε, πόλεμος τιτάνων, ετοιμάζεται. Εδώ ο πολεμιστής, ας πούμε ο Άρης, είναι έτοιμος για την τιτανομαχία, φίλοι μου. Γιατί έχει δει τα πράγματα από άλλη όψη, κλείνει ένα τεράστιο κύκλο των ιχθύων, αφήνει έναν παλιό παρελθόν δύσκολο όπου έδινε μόνο και δεν έπαιρνε και θα δράσει. Έχουμε και άλλο βασιλιά εδώ. Έχουμε τον Υπότη που γίνεται βασιλιάς φωτιάς. Άρα πολλές ενέργειες, ας μην κολλήσουμε μόνο στα ζώδια. Λογικά εδώ είναι ενέργεια του Λέοντα, που είναι ενεργειακά τώρα γύρω μας, έτσι. Είμαστε στην εποχή του Λέοντα. Άρα μπορεί το άτομο που σας ενδιαφέρει να έχει πλανήτες εκεί. Λέω εγώ. 8 κούπες. Κάποιος αφήνει μια κατάσταση που δεν βρήκε τις 10 κούπες, φίλοι μου. Πάει για τις 2 κούπες.
Άρα πιστεύω θα έχουμε αρκετές επιστροφές. Δεν θα κρατήσετε όλοι παρελθοντικά πρόσωπα, ακόμη και αν επιστρέψουν. Δεν θα είναι για όλους. Μιλάμε για γενικό ρίξιμο εδώ. Γενικό είναι το άνοιγμα. Εάν θέλετε προσωπικό, με βρίσκετε στο Divine Debut 11@gmail.com. Θα βρείτε τον σύνδεσμο κάτω από το βίντεο, εάν ενδιαφέρεστε για προσωπικό. Εάν δεν σας ταιριάζει, πάρτε τα στοιχεία που σας ταιριάζουν και αφήστε τα υπόλοιπα, δεν είναι για όλους. Εντάξει. Λοιπόν, για να πάρουμε μερικές σκέψεις, νομίζω έγινε πάρα πολύ μεγάλο το βίντεο, μπορεί να το κόψω και στα δύο, να το κάνω 2 διαφορετικά βίντεο, θα δω. Για να πάρουμε σκέψεις, ίσως να είναι δικές σας ή είναι το άτομο που σας ενδιαφέρει. Θέλω σταθερότητα, θέλω γάμο. Θέλω να κάνουμε οικογένεια μαζί. Αυτό νομίζω είναι που ζητάει πιο πολύ η θηλυκή αρχή πρώτα και μετά της τη δίνει η αρσενική αρχή. Άσος πεντάκτηνο. Λοιπόν, δεν άντεχα. Ένιωθα ότι κοβόταν το οξυγόνο μου μαζί σου. Υπήρχαν εδώ, βλέπουμε ότι υπήρχαν τρίτες σχέσεις και πολλή ζήλια και πολλές ανασφάλειες. Κάποιος ήταν σε εγωκεντρική σχέση όπου δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Ίσως τέτοιες σχέσεις, όχι ίσως, εννοείται τέτοιες σχέσεις δεν θα τις δεχτείτε πίσω. Γιατί με έκοψε έτσι, γιατί με μπλόκαρες έτσι τόσο απότομα, δεν το αντέχω. Σε θέλω στη ζωή μου για σήμερα, για αύριο και για πάντα. Τελειώσαμε, έκλεισε η πόρτα. Εδώ μιλάμε για τρίτες καταστάσεις. Κάποιος μαθαίνει ότι υπήρχαν τρίτα πρόσωπα και κλείνει την πόρτα οριστικά. Αυτό μπορεί να γίνει και στο παρελθόν, δεν ξέρουμε. Χρειάζομαι χρόνο να σκεφτώ. Σε παρακαλώ να έχεις υπομονή. Έλα να κλεφτούμε, έλα να ξαναπροσπαθήσουμε, σε αγαπώ. Αρκετούς άσους έχουμε, θέλω να κάνουμε οικογένεια μαζί. Και αν δεν είναι η φυσική οικογένεια, δηλαδή να κάνετε και παιδιά μαζί, μπορεί να είναι ότι να χτίσουμε έτσι ένα δεσμό σταθερό μαζί, να είμαστε οικογένεια, πώς το λέμε. Λοιπόν, μπορείς να με εμπιστευτείς με την καρδιά σου, μωρό μου, δεν θα σε πληγώσω ποτέ. Είμαστε τόσο διαφορετικοί και δεν γνωρίζω αν μπορούμε να τα καταφέρουμε. Δεν ξέρω τι να κάνω. Εδώ μιλάμε για εσωτερική σύγκρουση και εξωτερική. Βλέπω πόνο και λύπη στα μάτια σου. Σε παρακαλώ, πίστεψε ότι δεν θα σε πληγώσω. Ποτέ. Έχω κάνει 1.000.000 λάθη. Μπορείς να με συγχωρέσεις. Και λατρεύω την ελευθερία μου. Θέλω ελεύθερη ζωή. Δεν μπορώ να είμαι μόνο με ένα άτομο και να είμαι δεμένος και φυλακισμένος. Εάν ακόμα σε ενδιαφέρει, πάρε με τηλέφωνο. Πολύ εγωιστικό αυτό. Συγχώρεσέ με, θέλω άλλη μια ευκαιρία μαζί σου. Ναι, θα έχουμε επιστροφές, φίλοι μου. Νιώθω βλάκας, βλαμμένη που σε άφησα. Νιώθω ηλίθιος που σε παράτησα. Θέλω πραγματικά να το δουλέψουμε το μεταξύ μας. Εφόσον με άφησες, σταμάτησε και ο κόσμος μου. Σε παρακαλώ, γύρνα πίσω. Να και ο κλέφτης. Συγγνώμη που δεν σε εμπιστευόμουν, αλλά έχω πληγωθεί στο παρελθόν και δεν μπορώ να σε ξεχάσω. Φίλοι μου, νομίζω ότι θα το αφήσουμε εδώ. Ήταν αρκετά μεγάλο το άνοιγμα και συνήθως αυτό γίνεται όταν έχουμε καιρό να τα πούμε. Δυστυχώς. Λοιπόν, πολλές φορές αυτά τα ανοίγματα είναι σαν προσωπικά. Θα προτιμούσα έτσι να σας δίνω έτσι πιο γρήγορα
πιο σύντομα να ανεβάζω. Προς το παρόν δεν τα καταφέρνω, γι' αυτό που και που κάνουμε ένα μεγάλο, θα επιστρέψετε, θα το ξανακούσετε, έχουμε τόσα πολλά εδώ που μας έχουν δείξει ενέργειες. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο, προσοχή μεγάλη μες στον Αύγουστο, θα τα ξαναπούμε κάποια στιγμή μες στον Αύγουστο, να είστε καλά, ευτυχισμένοι και καλότυχη νέα σελήνη στον Λέοντα και θα τα ξαναπούμε φίλοι μου. Σας ευχαριστώ για την αγάπη σας που δείχνετε πάντα. Πάντα αν δεν είστε συνδρομητές, δεν έχετε κάνει subscribe, κάντε subscribe, μοιραστείτε αυτό το βίντεο, στείλτε το στη φίλη σας εάν νομίζετε ότι αξίζει και σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για τα σχόλιά σας. Να είστε πάντα καλά και τα ξαναλέμε σύντομα. Πολλά φιλιά και πολύ αγάπη και καλό καλοκαίρι. Τελειώνει, μας έχει κάψει, Θεέ μου. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.